Ονομάζομαι Ανδρέας Μαλτέζος, είμαι 36 χρονών, μένω στο Ακάκι και είμαι διευθυντής στην εταιρεία Maltesers for You. Η εταιρεία είναι στον χώρο της υγείας τα τελευταία 10 χρόνια και η βάση της είναι στη Λευκοσία. Εργαζόμουν στην κλινική την Ευαγγελίστρια. Από εκεί ξεκίνησαν όλα, διότι φροντίζοντας τους ασθενείς μου, κλήθηκα πολλές φορές να εξυπηρετήσω και στο σπίτι. Και εγώ ζω και αναπνέω για αυτό το πράγμα. Μ' αρέσει να εξυπηρετώ και να φροντίζω τους συνανθρώπους. Είναι για μας ύψης της σημασίας να έχουμε προσωπική επαφή με τον ασθενή, κυρίως εγώ. Το πιο δύσκολο κομμάτι θα έλεγα είναι όταν έχεις να κάνεις με την υγεία. Οι προκλήσεις είναι πάρα πολλές. Και εκεί που λέει ένας άγραφος νόμος ότι όλα αυτά δεν πρέπει να τα κουβαλάς στο σπίτι, εγώ πολλές φορές τα κουβαλάω στο σπίτι. Ήταν πάρα πολλές περιπτώσεις που μπορώ να πω ότι ήταν ένα χαστούκι, ταρακουνήθηκα, με βελτίωσε σαν άνθρωπο. Είπα ότι όλες οι προκλήσεις καθημερινές είναι ασήμαντες μπροστά σε αυτό που είδα. Είναι όταν βλέπω ηλικιακά ένα μικρό να περνάει καρκίνο. Και αν νομίζουμε, φίλε Νίκο, ότι πρόβλημα είναι στη διπλανή πόρτα, κάνουμε μεγάλο λάθος. Όταν βλέπω τέτοιους ανθρώπους ηλικιακά να θεραπεύονται και να πηγαίνουν και στο σπίτι τους, γιατί είχα και στη δική μου οικογένεια έναν τέτοιο περιστατικό, είναι ίσως η μεγαλύτερη δικαίωση που μπορώ να πάρω εγώ σαν άνθρωπο και σαν επαγγελματίας. Γεια σας, καλώς ορίσατε στο podcast περί υγείας. Έχουμε καλεσμένο τον Ανδρέα Μαλτέζο, είναι διευθύνων σύμβουλος της Maltesers Nurse for You. Καλώς ήρθες, Ανδρέα μου. Καλώς σας βρήκαμε. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Καλώς ήρθες. Έτσι, πες μας λίγα πράγματα για σένα. Ονομάζομαι Ανδρέας Μαλτέζος, είμαι 36 χρονών, μένω στο Ακάκι και είμαι διευθυντής στην εταιρεία Maltesers for You. Η εταιρεία είναι στον χώρο της υγείας τα τελευταία 10 χρόνια και η βάση της είναι στη Λευκοσία. Πώς σου ήρθε έτσι η ιδέα να ξεκινήσεις κάτι τέτοιο? Είχες κάποια ερεθίσματα από μικρή ηλικία? Κοίταξτε, το επάγγελμα μου είμαι νοσηλευτής. Εργαζόμουν στην κλινική την Ευαγγελίστρια. Από εκεί ξεκίνησαν όλα, διότι φροντίζοντας τους ασθενείς μου, παύλα φροντιζόμενους, κλήθηκα πολλές φορές να εξυπηρετήσω και στο σπίτι. Είδα ότι αυτό το κομμάτι ήταν κομμένο ραμμένο για μένα. Ήταν κάτι το οποίο φρόντιζα τον συνάνθρωπο μου και εγώ ζω και αναπνέω για αυτό το πράγμα. Μ' αρέσει να εξυπηρετώ και να φροντίζω τους συνανθρώπους. Περνώντας ο καιρός, όλο έναν και μεγάλωνε ο αριθμός των ασθενών και έτσι η εταιρεία δημιουργήθηκε και επεκτάθηκε. Πες μας λίγο, πώς είναι η καθημερινότητά σου, πας στο γραφείο, Ναι. Τι είναι το πρώτο πράγμα που θα κάνεις? Τις περισσότερες φορές αρχίζει η δουλειά μου από το γραφείο, οργανώνω, διευθύνω και βεβαίως μιλώ πάρα πολύ συχνά με τους ασθενείς. Είναι για μας ύψης της σημασίας να έχουμε προσωπική επαφή με τον ασθενή, κυρίως εγώ, διότι όπως σας είπα και προηγουμένως, εξυπηρετώ τον άνθρωπο γιατί τον αγαπώ πρώτα απ' όλα τον άνθρωπο και θέλω να είμαι κοντά στον κάθε ασθενή. Όσο μπορώ βεβαίως από τις προκλήσεις τις καθημερινές. Θέλεις λίγο να μας πεις έτσι την γκάμα των υπηρεσιών, γιατί ακούει ο κόσμος νοσηλευτική φροντίδα, αλλά στην ουσία δεν το καταλαβαίνουμε και καλά. Τι είναι η νοσηλευτική φροντίδα και τι περιλαμβάνει όλο αυτό το πράγμα? Πολύ καλό το ερώτημα. Ευχαριστώ για αυτό το ερώτημα, διότι πράγματι ο κόσμος είτε δεν γνωρίζει, είτε είναι παραπληροφορημένος. Στη δική μας εταιρεία υπάρχει μια γκάμα υπηρεσιών. Βεβαίως, το κύριο συστατικό είναι οι νοσηλευτές και αν το πούμε και λίγο έτσι για να καταλάβει ένας ηλικιωμένος που μας βλέπει αυτή τη στιγμή, οι νοσοκόμοι όπως τους ονομάζαν παλαιότερα, οι οποίοι με ραντεβού επισκέπτονται τον ασθενή και προσφέρουν φροντίδα, ατομική υγιεινή δηλαδή, και παραμονή με τον ασθενή μέχρι και 24 ώρες. Μέσα σε αυτήν την γκάμα του νοσηλευτή είναι πάρα πολλές υπηρεσίες, να τις αναπτύξουμε καλό θα είναι, έτσι για να ακουστεί και στον κόσμο, που αρχίζοντας από τη χορήγηση εδοφλέβιων υγρών και πιο συγκεκριμένα θα μιλώ λίγο πιο Πες τα λίγο απλά για να καταλαβαίνει και ο κόσμος, πολύ σωστά. Χορήγηση ορρού που γίνεται στο σπίτι,
κατόπιν ιατρικής οδηγίας πάντοτε, χορήγηση σιδήρου που γίνεται στο σπίτι, πάλι κατόπιν ιατρικής οδηγίας, σάξον, αναρρόφηση εκκρημάτων, πάντοτε με επαγγελματία υγείας, μιλούμε πάντα με νοσηλευτικό λειτουργό, ενέσιμα φάρμακα, δηλαδή εδοφλέβια, υποδόρια, εδομικά, οτιδήποτε σε ένεση, και σε εγκύους και σε ηλικιωμένους και αντιπικτικές ενέσεις και όλα. Υπάρχει η παρακολούθηση ζωτικό σημείο, δηλαδή πίεση οξυγόνων, παλμούς, θερμοκρασία. Βεβαίως υπάρχει η μέτρηση του σάχαρου για κάποιους είτε που είναι διαβητικοί είτε που έχουν προδιάθεση στο διαβήτη, και μπορούν να ανατρέξουν έτσι στην ιστοσελίδα μας maltesosnfu.com για να δουν πάρα πολλές υπηρεσίες που γίνονται από τους νοσηλευτές. Το πώς μπορεί κάποιος να μας ψάξει και να μας βρει για να κλείσει το δικό του ραντεβού, μπορεί να πάρει στο γραφείο στο τηλέφωνο της εταιρείας, 22-311-100, στην ιστοσελίδα που αναφέρα προηγουμένως, και οποιαδήποτε απορία έχει μπορεί να επιληθεί. Πότε αρχίζεις και καταλαβαίνεις ότι χρειάζεσαι νοσηλευτική φροντίδα? Να σας απαντήσω, πριν να απαντήσω όμως, να ολοκληρώσω το προηγούμενο που είναι οι υπηρεσίες. Κοντά μας υπάρχει υπηρεσία ιατρικής επίσκεψης στο σπίτι. Υπάρχει υπηρεσία του μεταφορικού με τροχοκάθισμα, δηλαδή ειδικά διαμορφωμένα οχήματα της εταιρείας που εφαρμόζει μέσα το τροχοκάθισμα για να πάει στο γιατρό, και είναι γνωστό ότι διαχωρίζονται σε 3 υπηρεσίες, σε 3 κατηγορίες. Το να παραμείνει εκεί ο οδηγός, ο οποίος είναι επαγγελματίας υγείας, το να τον αφήσει και να επιστρέψει, και το να κρατήσει το όχημα εκεί. Είναι κάτι το οποίο μπορούμε να εξηγήσουμε οποιαδήποτε στιγμή στον άμεσα ενδιαφερόμενο. Υπάρχουν νοσοκομιακά κρεβάτια προς ενοικίαση και αγορά. Υπάρχουν ειδικά airbed, turning mattress ονομάζονται, προς ενοικίαση και μεταφορά. Υπάρχουν οξυγόνα συμπυκνωτές προς ενοικίαση οποιαδήποτε ώρα. Αυτό πρέπει να το πούμε γιατί είναι πολύ σημαντικό. Όλον μας τον εξοπλισμό τον έχουμε προς ενοικίαση. Και ο λόγος που είναι προς ενοικίαση είναι γιατί παρέχουμε 24 ώρες ανταπόκριση στο αν συμβεί κάτι, κυρίως όταν μιλάμε για οξυγόνο και είναι πάρα πολύ. Είναι πολύ απαραίτητα. Ακριβώς. Και υπάρχει μια υπηρεσία η οποία ονομάζεται 24 ώρες on call. Αυτή η υπηρεσία ανταποκρινούμαστε 3 νοσηλευτές στην εταιρεία, και υπάρχει και γιατρός επικεφαλής στην εταιρεία, ο οποίος αν χρειαστεί να δώσουμε το οτιδήποτε στο σπίτι, μπορούμε να κάνουμε άμεση επέμβαση. Όπως δηλαδή γίνεται με το ασθενοφόρο. Χορηγούμε τους ορρούς, χορηγούμε εισπνεώμενα, χορηγούμε οξυγόνο και ούτω καθεξής. Δίνουμε δηλαδή τις πρώτες βοήθειες. Αυτά για τις υπηρεσίες. Και να έρθω στο επόμενο ερώτημα που ήταν πότε καταλαβαίνουμε ότι χρειαζόμαστε νοσηλευτική φροντίδα στο σπίτι? Διαχωρίζεται αυτή η ερώτηση. Μπορούμε να κληθούμε κυρίως για τους ηλικιωμένους για να γίνει η ατομική υγιεινή που αναφέρα προηγουμένως, το μπάνιο δηλαδή, το οποίο περιλαμβάνει πάρα πολλά πράγματα, στοματική υγιεινή, κόψιμο νυχιό και όλα αυτά. Πάντοτε όταν αναλαμβάνουμε κάποιον ασθενή, ο πρώτος που μπαίνει στο σπίτι είμαι εγώ, για να γίνει μια αξιολόγηση και του ασθενή και του χώρου. Και γίνεται το πλάνο φροντίδας και δίνονται σωστές κατευθυντήριες οδηγίες. Οπότε, τα σύμφωνα με τον γιατρό. Εάν θα επέμβουμε πάνω στον ασθενή ιατρικά, ναι, πρέπει να είναι ενημέρωση του γιατρού. Αν θα επέμβουμε για φροντίδα, δεν χρειάζεται να είναι ενημέρωση του γιατρού. Και είναι αυτό που λέω ότι διαχωρίζεται σε 2 κατηγορίες. Η μία κατηγορία είναι αυτή, το οποίο θα πάμε εκεί και θα παρέχουμε, να συγχωρείτε, τη φροντίδα, μια πολύ ωραία φροντίδα. Και η δεύτερη κατηγορία είναι να πάμε ιατρικά, δηλαδή ο γιατρός να δώσει οδηγίες και να γίνουν οτιδήποτε να χορηγηθούν. Στη δεύτερη κατηγορία, αν καταλαβαίνει κάποιος ότι πράγματι θέλω γιατρό και πρέπει να καλέσω την εταιρεία Maltesos για να έρθει ο γιατρός και να χορηγηθούν η σωστή φαρμακευτική αγωγή.
Η πρώτη κατηγορία που ανάφερα ότι θέλει φροντίδα, ατομική υγιεινή, βεβαίως στην καθημερινότητα μας όλοι θα αντιληφθούμε ότι είτε δεν έχουμε κοπέλα και χρειαζόμαστε βοήθεια, ένα χέρι βοηθείας, είτε έχουμε κοπέλα και πρέπει να την εκπαιδεύσει κάποιος επαγγελματίας υγείας πώς θα γίνεται σωστά η φροντίδα στο σπίτι του ηλικιωμένου ή του οποιοδήποτε. Γιατί υπήρξαν και περιπτώσεις που δεν ήταν ηλικιωμένοι. Λοιπόν, Αντρέα, θέλω να σε ρωτήσω ποιο είναι το πιο δύσκολο κομμάτι της δουλειάς σου και ποιο είναι το πιο όμορφο. Το πιο δύσκολο κομμάτι θα έλεγα είναι όταν έχεις να κάνεις με την υγεία, οι προκλήσεις είναι πάρα πολλές. Καθημερινά βλέπεις διάφορα πράγματα τα οποία σε ενοχλούν. Και εκεί που λέει ένας άγραφος νόμος ότι όλα αυτά δεν πρέπει να τα κουβαλάς στο σπίτι, εγώ πολλές φορές τα κουβαλάω στο σπίτι. Άνθρωπος είμαι κι εγώ. Λυγίζω. Ήταν πάρα πολλές περιπτώσεις που μπορώ να πω ότι ήταν ένα χαστούκι, ταρακουνήθηκα, με βελτίωσε σαν άνθρωπο. Είπα ότι όλες οι προκλήσεις καθημερινές είναι ασήμαντες μπροστά σε αυτό που είδα. Επειδή υπηρετούμε την υγεία, όπως σας είπα και προηγουμένως, τα τελευταία 10 χρόνια, έμελε να δούμε αρκετά περιστατικά τα οποία έμειναν χαραγμένα. Κυρίως, αυτό που είναι το πιο δύσκολο και σας απαντώ, είναι όταν βλέπω ηλικιακά ένα μικρό να περνάει καρκίνο. Πολύ σοβαρό. Εκεί για μας, όσον και να μην θέλεις να λυγίσεις, λυγίζεις. Και αν νομίζουμε, φίλε Νίκο, ότι το πρόβλημα είναι στη διπλανή πόρτα, κάνουμε μεγάλο λάθος. Το πρόβλημα είναι και στο δικό μας το σπίτι. Πρέπει να το αντιληφθούμε όλοι μας και να βοηθούμε όλοι με το δικό τους το λιθαράκι αυτόν που υποφέρει στη διπλανή πόρτα. Γιατί ποτέ δεν ξέρουμε. Δεν θα συμβεί ποτέ σε εμάς. Όχι. Δεν θα συμβεί ποτέ σε εμάς. Όχι. Αυτό θα συμβεί και πρέπει να το περιμένουμε όλοι και να είμαστε και προετοιμασμένοι. Είναι δύσκολο αυτό που λέω. Είναι δύσκολο. Το καταλαβαίνω. Αλλά πρέπει να το δουλέψουμε μέσα μας. Γιατί τα τελευταία χρόνια ραγδαία έχει αυξηθεί ο καρκίνος και νομίζω όλοι το καταλάβαν. Το εθαρρυντικό σε όλα αυτά είναι ότι η ιατρική προχώρησε τόσο πολύ και βοηθάει πάρα πολύ κόσμο με τον καρκίνο και θεραπεύει και κόσμο. Ενώ πριν χανόντουσαν πάρα πολλές ζωές. Τώρα έχουν αλλάξει τα δεδομένα. Τώρα πιστεύεις είναι καλύτερα τα πράγματα? Είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα. Η θνησιμότητα είναι αρκετά μειωμένη από ό,τι ήταν τα περασμένα χρόνια. Και αυτά δεν τα λέω εγώ, τα λέει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας. Οπότε ναι, είναι πολύ βελτιωμένα τα πράγματα και σε αυτό λυγίζουμε και νομίζω όλοι μας λυγίζαμε σε αυτό, όχι μόνο εγώ. Και έχεις συναισθήματα? Ακριβώς. Πάντα λυγίζεις. Ναι. Και όσα και να βλέπεις, ό,τι και να βλέπεις, λυγίζεις. Βεβαίως, επειδή εγώ αγαπώ τον ηλικιωμένο πάρα πολύ, δεν ξέρω, ίσως πιστεύω ότι να είμαστε εδώ που είμαστε σήμερα γιατί είχαμε ευλογία από τον Θεό. Ο Θεός με ευλόγησε να αγαπώ τον συνάνθρωπο, τον αγαπώ τον συνάνθρωπο μου, τον αγαπώ τον άνθρωπο και άλλωστε γι' αυτόν τον υπηρετώ. Δεν μπορείς να κάνεις τέτοια δουλειά άμα δεν αγαπάς τους ανθρώπους. Πρώτα πρέπει να αγαπάς τους ανθρώπους για να κάνεις τέτοια δουλειά. Έχεις απόλυτο δίκιο. Για πες μου τώρα το πιο όμορφο κομμάτι. Το πιο όμορφο κομμάτι είναι, μπορώ να φανταστώ. Το πιο όμορφο κομμάτι είναι ακριβώς το αντίθετο. Όταν βλέπω τέτοιους ανθρώπους ηλικιακά να θεραπεύονται και να πηγαίνουν και στο σπίτι τους, γιατί είχα και στη δική μου οικογένεια έναν τέτοιο περιστατικό, είναι ίσως η μεγαλύτερη δικαίωση, ας το πούμε, αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτόν τον όρο, που μπορώ να πάρω εγώ σαν άνθρωπο και σαν επαγγελματίας. Οπότε ναι, όταν πηγαίνω στο σπίτι τους και το λέω και πραγματικά να τριχιάσω, νιώθω πάρα πολύ ωραία και όμορφα. Λοιπόν, Αντρέα μου, μια τελευταία ερώτηση. Τι θα έλεγες σε έναν άνθρωπο που έχει γονιό στο σπίτι, αλλά διστάζει να ζητήσει βοήθεια? Για τελευταία ερώτηση θα έλεγα ότι είναι αξιόλογη ερώτηση. Πάρα πολλοί κάνουν τη σκέψη να ζητήσουν βοήθεια, αλλά διστάζουν. Συνήθως, ο λόγος που διστάζουν, από ό,τι έχω αντιληφθεί από την εμπειρία μου, είναι πρωτίστως
ότι θα μπει κάποιο ξένο άτομο στο σπίτι μου. Ναι. Πρωτίστως. Νιώθουν φόβο. Δηλαδή. Νιώθουν φόβο, ναι. Νιώθουν φόβο. Αυτοί όμως που τόλμησαν να ζητήσουν τη βοήθεια και είδαν το πόσο καλά προσφέρει αυτή η βοήθεια, τότε δικαιώθηκαν με την απόφαση τους και είδαν ότι καλά έπραξα και κάλεσα έναν επαγγελματία υγείας να έρθει να μου δείξει τι πρέπει να κάνω, αν το έκανα σωστά και πώς μπορώ να το χειρίζομαι αυτό σωστά. Εκείνοι που δεν τολμούν, εγώ θα έλεγα να το κάνουν, να τους επισκεφτώ εγώ, να τους πω την τεχνογνωσία μου, να τους πω το πλάνο που πρέπει να ακολουθήσουν και αν δεν θέλουν να μπει άτομο στο σπίτι τους, τότε να προχωρήσουν μόνοι τους. Όμως, τους διαβεβαιώνω, γιατί σας έχω πει ότι είναι αξιόλογη ερώτηση, σας διαβεβαιώνω ότι όταν θα χρησιμοποιήσουν αυτόν το service, αυτήν την υπηρεσία, θα καταλάβουν ότι εδώ είμαστε. Πάρα πολλά σπίτια μας αξιοποίησαν, δηλαδή ερχόμενη μια φροντίστρια στο σπίτι από το εξωτερικό, πήγαμε εμείς, την εκπαιδεύσαμε κατάλληλα, διότι έχουμε να κάνουμε με ευάλωτες ομάδες, σίγουρα, ναι. Και με ανθρώπους οι οποίοι, να δώσω ένα παράδειγμα γιατί είναι καλό να ακουστεί. Αν η φροντίστρια, για παράδειγμα, αφήσει τον ηλικιωμένο ξαπλωτό ευθεία, και το είδαμε πάρα πολλές φορές, γι' αυτό και το θίγω κιόλας, και προσπαθήσει να του δώσει τροφή ή νερό στο κρεβάτι, τότε αυτό που θα γίνει πριγμονή. Ναι. Δηλαδή, με λίγα λόγια, θα πάει το φαγητό ή το νερό στους πνεύμονες και θα πάθει πνευμονικό είδη. Επομένως, το κρεβάτι, και είναι πολύ πολύ σημαντικό αυτό, πρέπει να είναι το λιγότερο σε μια κλίση 30, 40, 60 μοίρες. Και είναι γι' αυτόν τον λόγο που λέμε ότι πάρα πολλοί ηλικιωμένοι, αν θα παραμείνουν στο σπίτι, γιατί το θέλεις στο σπίτι, θα πρέπει να έχεις μια νοσοκομιακή κλίμη, έναν κρεβάτι νοσοκομιακό. Για πολλοί κόσμος δεν το γνωρίζει αυτό. Δεν τα γνωρίζει και είναι γι' αυτό που σου λέω ότι εγώ μπαίνω πρώτος, δίνω τις συμβουλές μου, κάνουμε το πλάνο και από εκεί και πέρα αποφασίζει το οικείο περιβάλλον εάν θα συνεχίσει ή αν θα μας εμπιστευτεί. Αν μας εμπιστευτεί, εγώ σου λέω, Νίκο μου, ότι πλέον θα το πει και στο γείτονα και στον άλλο γείτονα, και είναι με αυτόν τον τρόπο που η Μαλτέζος αναπτύχθηκε πολύ γρήγορα, διότι είδε ο κόσμος επαγγελματισμό, συνέπεια, τυπικότητα και μας εμπιστεύτηκε. Στόμα με στόμα δηλαδή. Στόμα με στόμα. Είναι η καλύτερη διαφήμιση. Πολύ σημαντικό. Είναι η καλύτερη διαφήμιση. Πολύ σημαντικό. Αν και κινούμαστε καλά στα social media. Βέβαια, ασφαλώς. Αλλά πάντα το στόμα με στόμα και είναι πολύ σημαντικό. Δώσε μου ένα τελευταίο μήνυμα. Έτσι λίγο πριν κλείσουμε το podcast. Ένα τελευταίο μήνυμα. Αν εμείς υπηρετούμε την κατοίκον νοσηλεία, κατοίκον φροντίδα, αξίζει τον κόπο όλοι να μας εμπιστευτούν, ή αν δεν θα μας εμπιστευτούν να μας καλέσουν, ώστε να γνωρίσουν αυτή την υπηρεσία για να καταλάβουν ότι επωφελούνται από πάρα πολλά πράγματα και προσφέρουν στον δικό τους άνθρωπο το καλύτερο δυνατό. Άλλωστε το σλόγγαν μας σαν εταιρεία είναι η πιο αξιοπρεπής μορφή φροντίδας γίνεται στο σπίτι. Και δεν είναι τυχαίο. Γίνεται στο σπίτι για ποιο λόγο, Νίκο? Διότι έχουμε να κάνουμε άτομο με άτομο, προσφέρει δηλαδή τις υπηρεσίες του ένας επαγγελματίας υγείας σε έναν πάσχοντα και δεν είναι ένας επαγγελματίας υγείας με 5 πάσχοντες. Άρα αυτό σημαίνει ότι του δίνει την απόλυτη σημασία, την απόλυτη προσοχή, ώστε να τον εξυπηρετήσει στο έπακρο. Αυτό είναι το μήνυμα και θέλω από αυτό το podcast να ερεθιστούν πάρα πολλοί κόσμος απλά και μόνο να μας ακούσει. Διότι πολλοί που ήρθαν κοντά μας και χρησιμοποίησαν μόνο το transfer, το μεταφορικό δηλαδή, μας πήραν την τηλέφωνο, αλλά δεν ξέραμε αυτή την υπηρεσία και δεν πιστεύετε πόσο διευκολυνθήκαμε. Πάμε στη δουλειά
Και πλέον σας έχουμε τόση εμπιστοσύνη που θα πάρετε τον δικό μας άνθρωπο στο γιατρό ή σε μια επίσκεψη ή σε μια εκδήλωση ή σε γάμο ή σε βαπτίσιο ή οτιδήποτε άλλο και είμαστε άνενιας. Αυτό. Λοιπόν, Αντρέα μου, θέλω να ξανάρθεις. Θα έχω καινούργιες ερωτήσεις, βεβαίως. Έτσι, άμα μας γράψει και ο κόσμος από κάτω κάποια σχόλια, να απαντήσουμε σε αυτές τις ερωτήσεις. Σε ευχαριστώ που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Πολύ καλό το podcast και θα είμαι εδώ να ξανασυζητήσουμε. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.